Επιστρέφουμε στη δεύτερη ενότητα της εκπομπής και καλωσορίζω την πρώτη μου καλεσμένη. Είναι η κυρία Δήμητρα Μαλάκου-Ροντούλη, φυσίατρος. Είστε όμως και επιστημονική διευθύντρια του Κέντρου Αποκατάστασης Κιανούς του ομίλου Άνιμος. Καλώς σας βρήκα. Ευχαριστώ για την χαίρομαι που τα λέμε για άλλη μια φορά, κυρία Μαλάκου. Και εγώ, πάρα πολύ. Και μάλιστα σήμερα το θέμα που θα συζητήσουμε είναι πολύ διαφορετικό από αυτά που συζητούσαμε σε προηγούμενες εκπομπές. Θα μας μιλήσετε για την γυριατρική αποκατάσταση. Ένα ζήτημα που απασχολεί κάθε οικογένεια σε ό,τι αφορά τις πτώσεις των ηλικιωμένων. Γιατί συνήθως στην Ελλάδα, ξέρετε, οι ηλικιωμένοι έχουν άμεση σχέση με το υπόλοιπο οικογενειακό περιβάλλον. Γιατί είναι τόσο σημαντικό αυτό το θέμα για την δημόσια υγεία? Είναι πολύ σημαντικό. Καταρχήν, κάθε οικογένεια έχει ένα ηλικιωμένο. Η τρίτη ηλικία υπάρχει σε όλες σχεδόν τις οικογένειες. Το θέμα είναι πώς μπορούν αυτοί οι άνθρωποι να είναι αυτόνομοι και με αξιοπρέπεια να ζουν τη ζωή τους. Ξέρουμε ότι οι περισσότεροι έχουν μια αστάθεια όταν περπατάνε και αυτό οδηγεί πολλές φορές σε πτώσεις. Και αυτό δημιουργεί ένα φαύλο κύκλο. Πτώση, φόβο για πτώση, μειωμένη κινητοποίηση μετά, δεν περπατούν, δεν βαδίζουν, μυϊκή ατροφία, χάνουν μυϊκή μάζα και αυτό οδηγεί ακόμα μεγαλύτερο φόβο για πτώση και ανθρώπους που μένουν στην καρέκλα, στο κρεβάτι. Αυτός ο φαύλος κύκλος μπορούμε να τον αλλάξουμε, να τον σπάσουμε. Ποιοι είναι οι συνηθέστεροι παράγοντες κινδύνου για μια πτώση? Εμείς τους διαχωρίζουμε σε εσωτερικούς και εξωτερικούς. Εξωτερικοί παράγοντες λίγο πολύ είναι γνωστοί σε όλους, δηλαδή ένας χαμηλός φωτισμός, ένα χαλάκι στο πάτωμα, μια μικρή παγίδα με ένα πλακάκι που έχει σπάσει, ακόμη πολλές φορές και έλλειψη κάποιων κυκλειδωμάτων, κάποιων χειρολαβών που μπορεί να χρησιμοποιήσει ο ηλικιωμένος, όπως επίσης πολλές φορές και μια μπακτηρία, ένα μπαστούνι που μπορεί να χρησιμοποιεί ή να μην χρησιμοποιεί και με αυτόν τον τρόπο να πέσει. Εσωτερικοί όμως παράγοντες, που εκεί είναι το μεγάλο μας θέμα και εκεί ίσως μπορούμε να βοηθήσουμε παραπάνω, είναι σίγουρα οι διαταραχές όρασης και ακοής. Οι ηλικιωμένοι τις περισσότερες φορές έχουν μειωμένα και τα δύο. Υπάρχουν ηλικιωμένοι που μπορεί να έχουν περάσει εγκεφαλικό και λίγο να σκοντάφτει το πόδι τους μετά από το εγκεφαλικό ή να έχουν όσο Πάρκινσον ή πολυνευροπάθεια. Άνθρωποι διαβητικοί που δεν νιώθουν καλά τα πόδια τους ή είναι βαριά τα πόδια τους. Όλοι αυτοί οι παράγοντες τους οδηγούν σε αστάθεια. Και η αστάθεια κατά την όρθια θέση και τη βάδιση οδηγεί σε πτώσεις. Πώς μπορεί ένας φυσίατρος να αξιολογήσει τον κίνδυνο πτώσης σε έναν ασθενή? Έχουμε αρκετά πια όπλα για να βοηθήσουμε και είμαστε και αρκετά εξειδικευμένοι. Μπορούμε να κάνουμε πράγματα. Σίγουρα θα εξετάσουμε τον ασθενή, σίγουρα θα δούμε τι μυϊκή δύναμη έχει, θα δούμε πώς στέκεται, πώς περπατάει, θα κάνουμε ανάλυση βάδης και πελματογράφημα, να δούμε μέσω υπολογιστή τι πάτημα έχει το πόδι του, θα δούμε πού πονάει. Οι περισσότεροι ηλικιωμένοι πονάνε σε αρθρώσεις ή είναι βαριά τα πόδια τους και δεν μπορούν να περπατήσουν. Και το περιγράφουν και αυτό όμως δεν έχει λύση. Επομένως διαιωνίζεται το πρόβλημα, δημιουργείται μεγαλύτερη αστάθεια βάδησης και πτώσης. Και από ό,τι μου είπατε, είναι αρκετά τα περιστατικά που βλέπετε στο ιδιωτικό σας ιατρείο στη Λάρισα, κυρία Μαλάκου. Ένας λόγος που αποφάσισα να μιλήσω είναι να συζητήσουμε μαζί για την γυριατρική αποκατάσταση είναι αυτός, ότι έρχονται αρκετοί άνθρωποι οι οποίοι λένε θέλω να μπορώ να περπατήσω, είναι σε μεγαλύτερη ηλικία και έρχονται γιατί πονάει το πόδι τους. Αλλά τελικά δεν είναι μόνο μια άρθρωση που πονάει, είναι πολύ περισσότερα πράγματα και πρέπει να βγει ένα πρόγραμμα αποκατάστασης, τι πρέπει να κάνει σε πολλά επίπεδα για να καταφέρει αυτός ο άνθρωπος να είναι ανεξάρτητος και να μπορεί να είναι αυτόνομος στη ζωή του την καθημερινή. Είναι ένας διαφορετικός τρόπος αποκατάστασης που δεν τον έχουμε συνηθίσει μέχρι τώρα. Ισχύει. Υπάρχουν εξειδικευμένες μέθοδοι για την αντιμετώπιση της αστάθειας βάδησης και ποιες είναι αυτές? Ναι, πολύ ωραία ερώτηση. Η αλήθεια είναι ότι οι φυσικοθεραπείες σε όλες τις ηλικίες, περισσότερο στους ηλικιωμένους, βοηθούν πολύ. Αλλά είναι κάτι που πρέπει να συντηρείται στους ηλικιωμένους για πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα ή συνεχώς. Πράγμα που κουράζει και τους ίδιους τους ασθενείς και τους φροντιστές τους και επομένως λένε δεν με βοηθάει.
Σε αυτή λοιπόν την περίπτωση, εκτός από τις φυσικοθεραπείες, μπορούμε να προτείνουμε, ανάλογα με το πρόβλημα υγείας, πράγματα όπως για παράδειγμα, έχω παγίδευση νεύρου ή περιβόητη ισχυαλγία, είναι παγιδευμένο το ισχυακό νεύρο. Μέσω υπερήχου μπορούμε να ενυδατώσουμε το νεύρο, να το εγκλωβίσουμε από το σημείο που είναι εγκλωβισμένο και με αυτόν τον τρόπο να σταματήσει να πονάει. Μια θεραπεία καινούρια που μπορεί να εφαρμοστεί ενέσιμη βέβαια και η οποία έχει πολύ καλά αποτελέσματα. Στα ίδια επίπεδα, για παράδειγμα, ένας άνθρωπος που έχει πολυνευροπάθεια, κυρίως οι διαβητικοί άνθρωποι έχουν πόνο στα νεύρα, αυτό που λέμε πολυνευροπάθεια, η νευρογενή φλεγμονή, με εγχύσεις υποδόρειες, μια μέθοδος που λέγεται Perineural Injection Therapy by Lifting, τέλος πάντων. Με αυτή τη μέθοδο μπορούμε να έχουμε πιο ελαφριά πόδια, χωρίς να πονάνε και έτσι να μην παρουσιάζει ο ασθενής σε κάθε βήμα του αστάθεια βάδισης και έχει την πιθανότητα πτώσης και φυσικά καταγμάτων, έτσι, γιατί οι πτώσεις συνήθως οδηγούν σε κατάγματα. Πάντα, κυρία Μαλάκου, οδηγούν σε κατάγματα και εκεί βέβαια αρχίζουν τα προβλήματα, όχι μόνο για τον ασθενή, αλλά και για τους πέριξ στο οικογενειακό περιβάλλον που ταλαιπωρούνται, μπαίνουν σε μια άλλη διαδικασία βέβαια φροντίδας. Και οι δύο τεχνικές λοιπόν στοχεύουν, όπως μας είπατε, στη βελτίωση της νευρικής λειτουργίας, η οποία είναι κρίσιμη για την ισορροπία. Σωστά. Ας περάσουμε τώρα σε δύο τεχνικές που αντιμετωπίζουν την αστάθεια από διαφορετική οπτική γωνία, την προυλοθεραπεία, αλλά και τον βελονισμό. Πώς εφαρμόζονται στην πρόληψη των πτώσεων αυτές οι δύο εφαρμογές? Ναι. Η αλήθεια είναι ότι οι δύο καινούργιες θεραπευτικές μέθοδοι που περιγράψατε, η προλοθεραπεία και ο βελονισμός, βοηθούν εξίσου από άλλη οπτική πλευρά αγωνία. Δηλαδή, αρθρώσεις, σύνδεσμοι, τένοντες που είναι χαλαροί σε ηλικιωμένους, η περιβόητη οστεοαρθρίτιδα, έχω αθρητικά, στο γόνατο το δεξί, το αριστερό, στο ισχύο, στην ποδοκνημική. Με την έγχυση, λοιπόν, ένεση είναι και αυτό, φαρμάκου που είναι φυσικού και δεν επηρεάζει πουθενά σε κανένα άλλο σημείο ή σύστημα του οργανισμού, μπορεί ο ασθενής να έχει πια μία άρθρωση η οποία έχει κάνει δικό του κολαγόνο, έχει δυναμώσει και με αυτόν τον τρόπο να μπορεί να έχει καλύτερο βήμα γιατί έχει καλές αρθρώσεις. Έχει καλή άρθρωση η οποία έχει δουλευτεί και έχει βελτιωθεί. Σε αυτά τα ίδια πλαίσια, εκτός από τις αρθρώσεις, ακόμα και οι μυες έχουν αυτό που λέμε τα trigger points, το μυϊκό σπασμό, όπου με τις πολλές εγχύσεις βελονισμού επαναφέρουμε την ομοιόσταση των μυών στη θέση τους, μειώνεται ο μυϊκός σπασμός όσο εξαλείφεται και η δισκαμψία που παρουσιάζουν αυτοί οι άνθρωποι σε κάθε βήμα γίνεται ευκαμψία και γίνονται ευκίνητοι και μπορούν πια καλύτερα να περπατήσουν. Όλα αυτά που περιέγραψα όμως είναι μερικά από τα όπλα μας. Το τι θα κάνει ο κάθε άνθρωπος εξαρτάται βέβαια από τα προβλήματα που παρουσιάζει. Άρα η προλοθεραπεία και ο βελονισμός, γιατρέ, και οι άλλες θεραπείες είναι ένα εργαλείο, αλλά η συνολική προσέγγιση είναι πιο ευρεία, όπως μας είπατε. Τι άλλο πρέπει να κάνουν οι ηλικιωμένοι, αλλά όπως είπαμε και το οικογενειακό τους περιβάλλον? Ναι, πραγματικά μέχρι τώρα αναφερθήκαμε σε θεραπευτικές τεχνικές που χρησιμοποιούνται από το φυσίατρο. Αλλά πέρα από αυτά, ο ίδιος ο φυσίατρος, μέσω από το ιστορικό που θα λάβει, θα γνωρίζει και το ατομικό νομιστικό του ασθενούς, τι συνοσηρότητα υπάρχει και ενδεχομένως να χρειαστεί να μιλήσει με συναδέρφους που είναι θεράποντες γιατροί του ασθενούς, του ηλικιωμένου, όπως ο παθολόγος, ο νευρολόγος, ο ορθοπαιδικός, για να συζητήσουν την φαρμακευτική αγωγή που λαμβάνει και αν αυτή μπορεί να του προκαλέσει υπόταση που θα οδηγήσει σε πτώση, ζάλι και πτώση, ή κάποια φάρμακα που μπορούν να κάνουν μια λιθαρκικότητα, μια επινηλία στον ασθενή και αυτό να μην είναι alert κάθε φορά που περπατάει ή κινητοποιείται και πιο εύκολα να πέσει. Αυτά όλα λοιπόν τα μεθοδεύει και τα οργανώνει ο φυσίατρος. Επίσης, κάνει συστάσεις προς το οικογενειακό περιβάλλον, τους φροντιστές, για διάφορες μικροαλλαγές στο χώρο που ζει ο ηλικιωμένος, έτσι ώστε να μην υπάρχουν αυτές οι μικροπαγίδες που υπάρχουν πάντα και οδηγούν πολλές φορές ότι σκόνταψα λίγο, μπερδεύτηκε το πόδι μου εκεί και έτσι έπεσα. Άρα πρέπει να γίνουν μικροαλλαγές στο χώρο που ζει ο ηλικιωμένος και πολλές φορές του προτείνουμε
Δεν είναι σίγουρο ότι θα το ακολουθήσει ο ηλικιωμένος, αλλά βοηθάει. Κάποιες ήπιες μικρές ασκήσεις ενδυνάμωσης βασικών μειών, των κεντρικών του κορμού κατά κύριο λόγο, αλλά και ασκήσεις ισορροπίας στο σπίτι, έτσι ώστε λίγο να νιώθει πιο alert και να πιστεύει ότι μπορεί να καταφέρει πράγματα. Και πιστέψτε με, όσο το δοκίμασαν και έκαναν αυτό το μικρό πρόγραμμα ασκήσεων, πήγαν πολύ καλύτερα. Ποιο είναι το τελικό σας μήνυμα προς τους ηλικιωμένους, αλλά και τους φροντιστές? Πότε πρέπει να αναζητήσουν τη βοήθεια από εσάς, δηλαδή από έναν φυσίατρο? Ναι. Κάθε φορά που ο δικός μας άνθρωπος μας λέει «με πονάνε τα πόδια μου, δεν με κρατάει το σώμα μου, δεν θέλω να περπατήσω, δεν μπορώ να σηκωθώ εύκολα από την καρέκλα ή με πονάει η μέση μου», είναι πρώτα σημάδια ότι αρχίζει να υπέρχεται αυτό που λέμε όλοι οι παράγοντες για πιθανή αστάθεια κατά την όρθια θέση και βάδηση. Άρα κάπου εκεί πρέπει να αναζητήσουν μία λύση. Δεν πρέπει να το αφήσουμε μέχρι τελευταία στιγμή, όπου στο τέλος οδηγούμαστε σε αυτό που λέμε έπεσα μία φορά, έπεσα δεύτερη φορά, χτύπησα λίγο το χεράκι μου, έκανα ένα κάταγμα στο χέρι, ένα κάταγμα στο σχείο, πήγα χειρουργείο. Εκεί είμαστε λίγο στο τέλος όλης αυτής της ιστορίας που αναφέραμε. Η φυσιατρική αποκατάσταση και η γυριατρική αποκατάσταση είναι κάτι που ξεκινάει πολύ πριν φτάσουμε στο σημείο να έχουμε 2, 3, 5 πτώσεις του ηλικιωμένου στο έδαφος. Πολύ αισιόδοξα τα μηνύματα που στέλνουμε σήμερα στην τρίτη ηλικία, κυρία Μαλάκου, μέσω της εκπομπής, και ειλικρινά σας ευχαριστούμε θερμά για την τόση λεπτομερή αλλά και ενθαρρυντική ενημέρωση που μας κάνατε για το τι ακριβώς είναι η γυριατρική αποκατάσταση. Πώς λοιπόν μπορούμε να βοηθήσουμε την τρίτη ηλικία με έναν διαφορετικό τρόπο που τον μάθαμε σήμερα. Σας ευχαριστώ πολύ. Σας ευχαριστώ. Να βοήθησα.